Τότε σήκω, είναι η ώρα να πάω σχολείο. Σε παρακαλώ, δεν θέλω να πάω σχολείο. Σήκω τώρα, μη σ' αρχίσω στις φάπες. Δεν θέλω. Σήκω τώρα, γιατί θα κάνεις τη χειρότερη εντύπωση στους δασκάλους σου. Τη χειρότερη εντύπωση μου την κάνω όταν βγαίνω μαζί σου. Σήκω τώρα, αλλιώς θα το μετανιώσεις. Καλά, ντε, τι κάνεις έτσι? Παναγιώτη, πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε κάτι για να γλιτώσουμε το σχολείο. Έχεις δίκιο, αλλά τι να κάνουμε? Νομίζω βρήκα την τέλεια ιδέα. Για πες, τι σκέφτηκες? Θα κλειδώσουμε τον μπαμπά στην τουαλέτα. Τέλεια ιδέα, πάμε. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3...